Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι. Κανονικά τα ουσιαστικά έχουν ενικό και πληθυντικό αριθμό. Υπάρχουν όμως και κάποια ουσιαστικά που εμφανίζονται μόνο στον πληθυντικό αριθμό και για αυτά θα μιλήσουμε σήμερα. Όλα αυτά τα ουσιαστικά έχουν ένα κοινό. Τελειώνουν όλα σε α. Όχι επειδή είναι θηλυκά, αλλά επειδή το γένος τους είναι ουδέτερο στον πληθυντικό αριθμό. Αυτές τις λέξεις τις χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά στα ελληνικά, γι' αυτό θα σας πρότεινα να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μην μπερδευτείτε ποτέ ξανά. Η πρώτη κατηγορία είναι οι ξένες γλώσσες. Όλες οι γλώσσες βρίσκονται στον πληθυντικό αριθμό. Λέμε τα ελληνικά, τα γερμανικά, τα αγγλικά, τα γαλλικά. Τα τελευταία 2 χρόνια μαθαίνω ελληνικά. Ένα αντικείμενο το οποίο είναι διπλό και βρίσκεται πάντα στον πληθυντικό αριθμό είναι τα γυαλιά. Όταν διαβάζω, φοράω τα γυαλιά μου για να μην κουράζονται τα μάτια μου. Τα ρέστα είναι τα χρήματα που θα επιστρέψει ο πολιτής στον πελάτη εάν αυτός του δώσει ένα ποσό μεγαλύτερο από την αξία τους. Για παράδειγμα, εάν αγοράσω 1 κιλό πατάτες που κάνει 3 ευρώ και εγώ δώσω 5, τότε τα ρέστα μου είναι 2 ευρώ. Ένας από τους μαθητές μου είχε μία πολύ καλή ιδέα για να θυμάται πιο εύκολα τη σημασία αυτής της λέξης. Η λέξη ρέστα θυμίζει την αγγλική λέξη rest. Οπότε τα ρέστα is the rest of the amount. Επίσης, μία γιορτή που βρίσκεται πάντα στον πληθυντικό αριθμό είναι και τα Χριστούγεννα. Νομίζω όλοι γνωρίζετε πόσο πολύ αγαπάω τα Χριστούγεννα και πάντα βρίσκω μία δικαιολογία να πω κάτι για αυτά σχεδόν σε κάθε βίντεο. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί μαθητές κάνουν το λάθος να νομίζουν ότι τα Χριστούγεννα είναι θηλυκό και λένε καλή Χριστούγεννα. Όμως αυτό δεν είναι σωστό. Το σωστό είναι καλά Χριστούγεννα. Η επόμενη λέξη είναι τα εγγένεια. Όταν ανοίγει μία καινούρια επιχείρηση, ένα καινούριο μαγαζί ή μία έκθεση, το γιορτάζουμε με μία εκδήλωση. Είναι μία ευκαιρία για να γίνει πιο γνωστό το μέρος και να διαφημιστεί. Όταν σκέφτομαι εγώ τη λέξη εγγένεια, μου έρχεται στο μυαλό μία έκθεση έργων τέχνης, μία γκαλερί, στην οποία οι καλεσμένοι θαυμάζουν τα έργα, συζητούν για αυτά και απολαμβάνουν το ποτό τους. Μιας και μιλάμε για γιορτές, τα γενέθλια είναι επίσης
μία λέξη που δεν έχει ενικό αριθμό. Στα γενέθλια καλούμε τους φίλους και τους συγγενείς μας για να φάμε όλοι μαζί και να κόψουμε την τούρτα. Συνηθίζουμε να φέρνουμε δώρα σε αυτόν που γιορτάζει και τον γεμίζουμε με ευχές. Η πιο γνωστή είναι τα χρόνια πολλά. Την επόμενη λέξη θα την περιγράψω με ένα παράδειγμα. Στο δρόμο για τη δουλειά μου συναντάω έναν παλιό μου συμμαθητή και στο τέλος της κουβέντας στέλνω χαιρετίσματα στους γονείς του. Τα χαιρετίσματα είναι ένας τρόπος να εκφράσεις ότι νοιάζεσαι για κάποιον και εύχεσαι να είναι καλά. Τα μεσάνυχτα, όπως το λέει και η λέξη, είναι η στιγμή της νύχτας όπου το ρολόι δείχνει 12. Αν και παλιά κοιμόμουν πάντα μετά τα μεσάνυχτα, τώρα προτιμώ να κοιμάμαι νωρίς για να ξυπνάω νωρίς. Τα τρεχάματα είναι ασταμάτητες και κουραστικές υποχρεώσεις για να τακτοποιηθούν δύσκολες καταστάσεις. Για παράδειγμα, αγόρασα ένα σπίτι και είχα πολλά τρεχάματα με την εφορία. Έχει τρεχάματα με την υγεία του. Η τελευταία λέξη για σήμερα είναι τα γεράματα. Τα γεράματα είναι η τελευταία περίοδος στη ζωή ενός ανθρώπου, γνωστά και ως γυρατιά. Ο παππούς μου και η γιαγιά μου ερωτεύτηκαν και παραμένουν αχώριστοι μέχρι τα βαθιά τους γεράματα. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Εμείς θα τα πούμε όπως πάντα την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά!